Ο Ανδρέας πάγωσε όταν άκουσε τη διαθήκη. Σε αυτόν, τον αγαπημένο εγγονό, τίποτα εκτός από έναν φάκελο από τη γιαγιά. «Για το μνημείο, πάρε τη φωτογραφία μου από την κορνίζα», έγραφε το σημείωμα. Μόλις όμως ο εγγονός αφαίρεσε τη φωτογραφία από τον τοίχο, δεν πίστευε στα μάτια του. Αγαπητοί φίλοι, αν σας αρέσει η ιστορία, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας. Για εσάς είναι απλά ένα κλικ, αλλά για εμάς είναι τεράστια υποστήριξη που μας βοηθά να συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε τέτοιες ιστορίες. Ευχαριστούμε και καλή ακρόαση. Η είδηση ότι η γιαγιά του δεν υπήρχε πια συγκλώνησε τον Ανδρέα. Παρόλο που δεν ήταν πια μικρό παιδί, τα δάκρυα έτρεχαν τόσο έντονα που ακόμα και ο πιο σκληρός άνθρωπος θα λύγιζε. Για τον Ανδρέα, η γιαγιά Ελένη δεν ήταν απλώς συγγενής ή η μητέρα του πατέρα του. Ήταν η γυναίκα που έγινε τα πάντα για εκείνον, ένας ολόκληρος κόσμος, μια συγγενής ψυχή και η πιο στενή υποστήριξη που είχε ποτέ. Η γιαγιά αντικατέστησε τους γονείς του Ανδρέα. Όχι επειδή είχαν πεθάνει, τον είχαν εγκαταλείψει ή ήταν αλκοολικοί ή ναρκωμανείς. Και οι δύο γονείς ήταν συνηθισμένοι εργαζόμενοι. Απλά ο γιος τους κάπως δεν τέριαζε στη ζωή τους. Η μητέρα γέννησε τον Ανδρέα και 3 χρόνια αργότερα την αδερφή του. Η φροντίδα των παιδιών ήταν κυρίως ευθύνη της γιαγιάς Ελένης, καθώς οι γονείς συχνά δούλευαν νυχτερινές βάρδιες. Ενώ πάντα έσπευδαν να πάρουν τη μικρότερη, τον Ανδρέα λες και τον ξεχνούσαν. Στο σπίτι της δικής του οικογένειας, ο Ανδρέας ήταν περιττός και ανεπιθύμητος. Όσο ήταν μικρός, οι γονείς του αφιέρωναν λίγο χρόνο, αλλά καθώς μεγάλωνε, η προσοχή τους γινόταν όλο και λιγότερη. Τελικά μια μέρα, η μητέρα ήρθε με τσάντες και χρήματα, τα έδωσε στη γιαγιά και χωρίς να σηκώνει τα μάτια της, ζήτησε από τη γιαγιά να φροντίσει τον εγγονό μόνη της. «Κατερίνα, είναι και αυτός γιος σου. Τι κάνεις, γιατί χωρίζεις τα παιδιά σε αγαπημένα και μη», είπε αυστηρά η γιαγιά. «Μαμά, μην ανακατεύεσαι, δεν θα καταλάβεις. Με τα βίας τα βγάζουμε πέρα. Γιατί να κάνω κι άλλο παιδί, ας ασχολούμασταν με αυτήν που έχουμε», απάντησε ιστερικά η μητέρα. Η γιαγιά Ελένη μεγάλωσε τον Ανδρέα μόνη της στο μικρό διαμέρισμά της στην Καλιθέα. Παρά τη μικρή σύνταξή της, πάντα έβρισκε χρήματα για να αγοράσει στον εγγονό της παγωτό ή ένα νέο τετράδιο για το σχολείο. Στο μικρό της διαμέρισμα πάντα μύριζε πίτες και στους τοίχους κρέμονταν φωτογραφίες από το παρελθόν. Ο Ανδρέας ιδιαίτερα αγαπούσε εκείνη όπου η νεαρή γιαγιά με φωτεινό χαμόγελο στεκόταν δίπλα στον παππού που δεν γνώρισε ποτέ. Με τα χρόνια, ο Ανδρέας μεγάλωνε μετατρεπόμενος σε έναν σοβαρό νέο. Έμαθε να επισκευάζει τα πάντα, από μολύβια μέχρι τηλεοράσεις, να μαγειρεύει και να φροντίζει τη γιαγιά του, που ήταν πάντα δίπλα του. Στο σχολείο είχε δύσκολες σχέσεις με τους συμμαθητές του. Τα παιδιά γρήγορα παρατηρούν όσους διαφέρουν και τα ρούχα του Ανδρέα, αν και πάντα καθαρά, ήταν παλιωμοδίτικα, αγορασμένα προφανώς από τη λαϊκή αγορά και όχι από μοντέρνα καταστήματα. «Δεν πειράζει, εγγονέ μου», έλεγε η γιαγιά όταν γυρνούσε σπίτι με σβησμένο βλέμμα. «Το σημαντικό δεν είναι το εξωτερικό, αλλά το εσωτερικό. Και εσύ είσαι ο καλύτερος». Του δίδασκε τη σοφία της ζωής. «Ξέρεις, Ανδρέα», επαναλάμβανε συχνά, «ποτέ μην ανταλλάσσεις την τιμή σου με χρήματα. Ο πλούτος έρχεται και φεύγει, αλλά η συνείδησή σου πρέπει να μένει καθαρή». Τα φοιτητικά χρόνια πέρασαν γρήγορα. Στο 3ο έτος, ο Ανδρέας γνώρισε την Νατάσα, μία σεμί κοπέλα από τη σχολή οικονομικών. Ήρθε στο εργαστήριο με ένα χαλασμένο σεσουάρ και από τότε δεν χώρισαν. Η Νατάσα μεγάλωσε σε μια συνηθισμένη οικογένεια όπου οι γονείς δούλευαν πολύ για την κόρη τους. Καταλάβαινε την ιστορία του Ανδρέα και γρήγορα έγινε φίλη με την Ελένη. «Καλό κορίτσι», έλεγε η γιαγιά, όταν η Νατάσα έφευγε μετά από ένα ακόμα κοινό δείπνο. «Νοικοκυρά, καλόκαρδη και το σημαντικότερο, σε κοιτάζει με αγάπη». Ο Ανδρέας κοκκίνιζε, αλλά μέσα του συμφωνούσε. Η Νατάσα έγινε γι' αυτόν όχι απλώς μια κοπέλα, αλλά ένας στενός άνθρωπος με τον οποίο μπορούσε να μοιραστεί τα πάντα. Μετά την αποφοίτησή του από το ΤΕΙ, ο Ανδρέας έλαβε πρόταση από τον Σπύρο
τον ιδιοκτήτη του εργαστηρίου, να γίνει πλήρες μέλος της επιχείρησης. Ο μισθός δεν ήταν τεράστιος, αλλά σταθερός και το κυριότερο, η δουλειά του έδινε ευχαρίστηση. Τώρα αυτός και η γιαγιά του μπορούσαν να απολαύσουν λίγα περισσότερα, φρούτα εκτός εποχής, καινούριες ταπετσαρίες για την κουζίνα όπου οι παλιές είχαν ξεθοριάσει. Ένα βράδυ, καθώς διπνούσαν οι τρεις τους, ο Ανδρέας, η Νατάσα και η γιαγιά χτύπησε το τηλέφωνο. Ήταν η μητέρα του Ανδρέα. «Γεια σου, γιέ μου», είπε με αφύσικα εύτιμη φωνή. «Σκεφτήκαμε με τον πατέρα σου να σε καλέσουμε σε οικογενειακή γιορτή. Η Ελένη τελείωσε το πανεπιστήμιο, πήρε πτυχίο με άριστα, θα το γιορτάσουμε». Το Σάββατο, ο Ανδρέας και η Νατάσα πήγαν στην ταβέρνα ο Διονύσης. Ο Ανδρέας δεν είχε πάει σε οικογενειακές γιορτές για 10 χρόνια και ένιωθε άβολα. Μέσα όλα ήταν πολυτελή για τα δεδομένα της πόλης. Λευκά τραπεζομάντιλα, κρυστάλλινα ποτήρια, σερβιτόρι με παπηγιόν. Στο μακρύ τραπέζι κάθονταν ήδη οι γονείς, η Ελένη με κάποιον καλοντημένο νεαρό και αρκετοί άγνωστοι στον Ανδρέα άνθρωποι. «Να και ο γιος μας», φώναξε υπερβολικά δυνατά η μητέρα όταν μπήκαν. Και με αραβωνιαστικά, από ό,τι καταλαβαίνω. Ο Ανδρέας σύστησε την Νατάσα και κάθισαν στο τραπέζι. Όλο το βράδυ κύλησε σε τεταμένη ατμόσφαιρα. Οι γονείς επενούσαν την Ελένη, μιλούσαν για τις επιτυχίες και τις προοπτικές της, σχεδόν αγνοώντας τον γιο τους. Λίγο πριν φύγουν, η μητέρα πήρε τον Ανδρέα παράμερα. «Ανδρέα», άρχισε διστακτικά, «καταλαβαίνουμε με τον πατέρα σου ότι κάναμε λάθος. Ας προσπαθήσουμε να διορθώσουμε τις σχέσεις μας. Στο κάτω-κάτω είσαι γιος μας». «Ξέρεις, μαμά», απάντησε μετά από παύση, «δεν κρατάω κακία. Έχω τη δική μου ζωή, τους δικούς μου ανθρώπους και δεν είμαι σίγουρος ότι υπάρχει χώρος για εκείνους που με θυμούνται μια φορά στα 10 χρόνια». Εκείνο το βράδυ, ο Ανδρέας έκανε πρόταση γάμου στη Νατάσα. Δεν ήταν αυθόρμητη απόφαση. Είχε καιρό που είχε αγοράσει το δαχτυλίδι, αποταμιεύοντας από κάθε μισθό. Αλλά ακριβώς τώρα ένιωσε ότι η στιγμή είχε έρθει. Ήθελε να δημιουργήσει μια οικογένεια πραγματική και δυνατή, διαφορετική από αυτή στην οποία μεγάλωσε. Στον γάμο, οι γονείς της Νατάσας βοήθησαν με τη διοργάνωση, νοικιάζοντας μια μικρή αίθουσα σε καφέ στο Παλαιό Φάληρο. Η γιαγιά επέμενε ο Ανδρέας να καλέσει τους γονείς του. «Δεν πρέπει να κόβεις τους οικογενειακούς δεσμούς», έλεγε. «Όπως και να έχει, είναι γονείς σου». Ο Ανδρέας δεν αντιμίλησε. Έστειλε πρόσκληση. Προς έκπληξή του ήρθαν κομψά ντυμένοι με δώρα και ευχές. Η αδερφή του ανακοίνωσε κατά τη διάρκεια του γλεντιού «Και εγώ παντρεύομαι». Και όπως βλέπετε, περιμένουμε και προσθήκη. Ο γάμος θα γίνει στο Μετροπόλ, το πιο ακριβό εστιατόριο της πόλης. Μετά από μερικούς μήνες, η Νατάσα ανακοίνωσε ότι περίμεναν παιδί. Η είδηση προκάλεσε κύμα χαράς. Η γιαγιά έλαμπε από ευτυχία, υποσχόμενη να πλέξει για τον δυσέγγονο ή τη δυσεγγονή τις πιο ζεστές κάλτσες. Το φθινόπωρο, όταν η εγκυμοσύνη της Νατάσας ξεπέρασε τους 7 μήνες, η Ελένη αρρώστησε με πνευμονία. Ο Ανδρέας επέμενε για νοσηλεία, αν και η γιαγιά αντιστεκόταν. Στο νοσοκομείο συνάντησε τους γονείς του, που αναπάντεχα ήρθαν και αυτοί να επισκεφθούν την Ελένη. «Καιρό θέλαμε να περάσουμε», είπε η μητέρα, προφανώς νιώθοντας άβολα. «Πώς μάθατε ότι η γιαγιά είναι στο νοσοκομείο?» ρώτησε ο Ανδρέας. «Τηλεφώνησε μια γειτόνισσα», απάντησε απρόθυμα η μητέρα. «Ανταλλάξαμε τηλέφωνα όταν επισκεφθήκαμε τη μαμά». Στο θάλαμο, αντί να ρωτήσει για την υγεία της Ελένης, η μητέρα άρχισε να μιλά για τα προβλήματα της αδερφής του. «Φαντάσου, μαμά, αυτή και ο άντρας της δεν μπορούν να μπουν στο νέο διαμέρισμα, η ανακαίνιση καθυστερεί και το να μένουν μαζί μας είναι στενάχωρο, ειδικά με το μωρό. Σκεφτήκαμε μήπως μένουν προσωρινά στο διαμέρισμά σου. Εσύ ούτως ή άλλως είσαι στο νοσοκομείο και μετά μπορείς να μετακομίσεις σε εμάς». «Κατερίνα», είπε τελικά η γιαγιά, «σιγά αλλά σταθερά, δεν πέθανα ακόμα για να μοιράζεις το διαμέρισμά μου. Και στο νοσοκομείο δεν θα μείνω για πάντα».
Όσο για την Ελένη και τον άντρα της, νομίζω έχουν αρκετά χρήματα για να νοικιάσουν σπίτι, αφού αγόρασαν τόσο ακριβό διαμέρισμα. 2 εβδομάδες αργότερα, η γιαγιά πήρε εξιτήριο. Είχε εμφανώς εξασθενήσει, αλλά δεν έχανε το κουράγιο της. Ο Ανδρέας και η Νατάσα την περιέβαλαν με φροντίδα, αλλά ήταν φανερό ότι η ασθένεια δεν πέρασε χωρίς επιπτώσεις. Με δυσκολία έφτανε ως την κουζίνα. Ένα βράδυ, καθώς κάθονταν στην κουζίνα πίνοντας τσάι, η γιαγιά ξαφνικά άρχισε να μιλά για πράγματα που πριν δεν ανέφερε. «Ανδρέα, ξέρεις γιατί σε αγαπώ τόσο?» Χαμογέλασε. «Επειδή είμαι ο εγγονός σου?» «Όχι μόνο», κούνησε το κεφάλι της. «Μοιάζεις πολύ με τον πατέρα μου, τον προπάπο σου. Ήταν και εκείνος τόσο αξιόπιστος, εργατικός, δεν το έβαζε ποτέ κάτω, όσο δύσκολα κι αν ήταν τα πράγματα». Την παραμονή του τοκετού της Νατάσας, η γιαγιά ένιωσε άσχημα. Το ασθενοφόρο έφτασε γρήγορα, αλλά ήταν αργά. Εκτεταμένο έμφραγμα δεν άφησε ελπίδες. Η Ελένη πέθανε χωρίς να δει τον δυσέγγονό της. Η κηδεία ήταν σεμνή, όπως και η ζωή της Ελένης. Ήρθαν γείτονες, μερικές παλιές φίλες, οι γονείς με την αδερφή, πρώην συνάδελφοι. Ο Ανδρέας στεκόταν δίπλα στο φέρετρο, μη νιώθοντας τίποτα εκτός από ένα βαθύ θλιβερό πόνο. Η Νατάσα ήταν δίπλα του. Με τον μικρό Πέτρο στην αγκαλιά της, τον οποίο η μητέρα της έφερε κατευθείαν από το μεευτήριο για λίγες ώρες για να αποχαιρετήσει την προγιαγιά του. Μετά την κηδεία, όλοι προσκλήθηκαν στο μνημόσυνο. Στη στενή κουζίνα μαζεύτηκαν οι πιο κοντινοί, τρώγοντας σιωπηλά, θυμούμενοι την Ελένη, σκεπτόμενοι τα δικά τους. Ο Ανδρέας παρατήρησε ότι η μητέρα και η αδερφή του συνεχώς αντάλλασαν βλέμματα, προφανώς περιμένοντας κάτι. Το βράδυ, όταν οι περισσότεροι καλεσμένοι είχαν φύγει, χτύπησε η πόρτα. Στο κατόφλι στεκόταν ένας ηλικιωμένος άντρας με χαρτοφύλακα. «Καλησπέρα, Γιώργος Κωνσταντίνου». «Συμβολεογράφος», συστήθηκε. «Συγγνώμη για την εισβολή σε μια τέτοια μέρα, αλλά έχω οδηγίες από την Ελένη Πέτρου που δεν μπορούν να αναβληθούν». Όλοι συγκεντρώθηκαν στο σαλόνι. Ο συμβολεογράφος άπλωσε στο τραπέζι τα χαρτιά. Η Ελένη Πέτρου με προσέγγισε πριν από περίπου 6 μήνες. Άρχισε. «Συνέταξε διαθήκη, την οποία είμαι εξουσιοδοτημένος να αναγνώσω σήμερα». Φόρεσε τα γυαλιά του και άρχισε να διαβάζει. «Εγώ, η Ελένη Πέτρου, έχοντας πλήρη διάβγεια πνεύματος, κληροδοτώ το διαμέρισμά μου στη διεύθυνση, στην ύφη μου Κατερίνα Μιχαήλ και την κόρη της Ελένη Μιχαήλ σε ίσα μερίδια. Το αυτοκίνητο Fiat μοντέλο 126 που μου άφησε ο σύζυγός μου, το κληροδοτώ στον γιο μου Μιχαήλ Πέτρου. Στον εγγονό μου Ανδρέα Μιχαήλ, ο συμβολεογράφος έκανε παύση, γύρισε τη σελίδα, αφήνω ένα προσωπικό αντικείμενο, έναν φάκελο με σημείωμα, που ζητώ να του παραδοθεί προσωπικά μετά την ανάγνωση της διαθήκης». Στο δωμάτιο έπεσε σιωπή. Ο Ανδρέας πάγωσε. Σε αυτόν τον αγαπημένο εγγονό τίποτα εκτός από κάποιον φάκελο. Η Ελένη δεν μπόρεσε να συγκρατήσει ένα θριαμβευτικό χαμόγελο. Επιτέλους επικράτησε η δικαιοσύνη. Ψιθύρισε, αλλά αρκετά δυνατά ώστε να ακούσουν όλοι. Η μητέρα έριξε στην κόρη της ένα προειδοποιητικό βλέμμα, αλλά ήταν εμφανές ότι και εκείνη ήταν ικανοποιημένη. Ο συμβολεογράφος έβγαλε από τον χαρτοφύλακά του έναν λευκό φάκελο. «Ανδρέα Μιχαήλ, αυτό είναι για σας». Η Ελένη Πέτρου τόνισε ιδιαίτερα ότι το περιεχόμενο προορίζεται μόνο για τα μάτια σας. Ο Ανδρέας μηχανικά πήρε τον φάκελο. Τα χέρια του έτρεμαν ελαφρά. Κοίταξε το όνομα γραμμένο με τον γνώριμο γραφικό χαρακτήρα της γιαγιάς. Προσεκτικά, καλλιγραφικά γράμματα με στυλό. «Μπορούμε να μάθουμε τι περιέχει?» ρώτησε η Ελένη, χωρίς να κρύβει την περιέργειά της. «Δεν νομίζω ότι σε αφορά», απάντησε ξερά ο Ανδρέας. Άνοιξε τον φάκελο. Μέσα ήταν ένα διπλωμένο στα 4 φύλλο χαρτιού. Ο Ανδρέας το ξεδίπλωσε και διάβασε. «Αγαπημένο μου εγγονάκι, για το μνημείο πάρε τη φωτογραφία μου από την κορνίζα. Σε αγαπώ, η γιαγιά σου. Μόνο μια γραμμή, καμία εξήγηση, τίποτα». Ο Ανδρέας ξαναδιάβασε το σημείωμα αρκετές φορές, προσπαθώντας να καταλάβει αν υπήρχε κάποιο κρυμμένο νόημα, αλλά όχι.
Απλώς ένα αίτημα να πάρει μια φωτογραφία για το μνημείο. Λοιπόν, τι λέει, δεν άντεξε η Ελένη. Προσωπικό, απάντησε κοφτά ο Ανδρέας, κρύβοντας το σημείωμα στη τσέπη του. Ο συμβολεογράφος μάζεψε τα χαρτιά. Με αυτό η αποστολή μου ολοκληρώθηκε. Δεχτείτε τα συλληπιτήριά μου ξανά. Όταν η πόρτα έκλεισε πίσω του, η Ελένη δεν κρατήθηκε. Λοιπόν, αδερφέ, συγχαρητήρια. Έμεινες με το τίποτα. Κι όμως, σίγουρα νόμιζες ότι η γιαγιά θα σου άφηνε τα πάντα. Μην ανησυχείς, μπορείς να πάρεις τα πράγματα τα άχρηστα. Ούτως ή άλλως θα κάνουμε ανακαίνιση εδώ. Δεν μας χρειάζονται τα παλιατζούρια. Ελένη, σταμάτα, την τράβηξε η μητέρα, αλλά χωρίς ιδιαίτερη αυστηρότητα. Ο Ανδρέας κοίταζε σιωπηλά τη σκηνή αυτή. Μέσα του έβραζε μια θύελλα συναισθημάτων. Δεν ήταν για το διαμέρισμα ή το αυτοκίνητο. Στο κάτω-κάτω ποτέ δεν υπολόγιζε σε κληρονομιά. Αλλά γιατί η γιαγιά είχε συμπεριφερθεί τόσο παράξενα? Γιατί δεν εξήγησε την απόφασή της? Αυτό δεν της έμοιαζε καθόλου. Η Νατάσα τον έπιασε από το χέρι. «Πάμε σπίτι», είπε σιγά. «Ο Πέτρος είναι κουρασμένος και εμείς χρειαζόμαστε ξεκούραση». Καθώς έφευγαν, ο Ανδρέας άκουσε την Ελένη να λέει «Μαμά, ας καλέσουμε έναν μεσίτη. Αυτό το διαμέρισμα σε τέτοια περιοχή αξίζει τουλάχιστον 200.000 ευρώ». Σ' όλη τη διαδρομή για το σπίτι, ο Ανδρέας σιωπούσε. Η Νατάσα δεν τον ενοχλούσε με ερωτήσεις, καταλαβαίνοντας ότι τώρα χρειαζόταν να μείνει με τις σκέψεις του. Στο σπίτι, αφού βάλανε τον Πέτρο για ύπνο, κάθισε δίπλα στον άντρα της στον καναπέ. «Δεν είσαι στενοχωρημένος για την κληρονομιά, έτσι δεν είναι?» ρώτησε προσεκτικά. «Φυσικά όχι», απάντησε ο Ανδρέας. «Απλώς όλο αυτό είναι τόσο παράξενο. Η γιαγιά ποτέ δεν ήταν φιλάργυρη. Πάντα έλεγε ότι το σημαντικό είναι η καλοσύνη και η φροντίδα, όχι τα υλικά αγαθά. Και ξαφνικά αυτή η απόφαση, απλά δεν καταλαβαίνω». «Τι έλεγε στο σημείωμα?» Η Νατάσα έδειξε το φάκελο που ο Ανδρέας ακόμα κρατούσε σφιχτά. «Μόνο για τη φωτογραφία. Πραγματικά παράξενο». Μήπως ήθελε να πει κάτι άλλο? Μήπως την ανάγκασαν να το κάνει αυτό? Ο Ανδρέας κούνησε το κεφάλι. Τη γιαγιά ήταν αδύνατο να την αναγκάσεις να κάνει κάτι που δεν ήθελε. Μπορεί να φαινόταν μαλακή, αλλά στην πραγματικότητα ήταν πολύ δυνατός άνθρωπος. Όχι, αυτή είναι συνειδητή απόφασή της. Το ερώτημα είναι γιατί. Πήρε τον φάκελο στα χέρια του, ξαναδιάβασε την επιγραφή, τον έστριβε σαν να έλπιζε να βρει μια υπόδειξη. Και εκεί τον φώτισε μια ιδέα. «Νατάσα, θυμάσαι εκείνη τη φωτογραφία που πάντα στεκόταν στην κομμότα, η γιαγιά με τον παππού στα νιάτα τους?» «Ναι, φυσικά πάντα έλεγες ότι την αγαπάς. Αύριο θα πάω εκεί και θα πάρω αυτή τη φωτογραφία. Ίσως υπάρχει κάτι εκεί». «Θέλεις να έρθω μαζί σου?» πρότεινε η Νατάσα. «Όχι, αγάπη μου, μείνε με τον Πέτρο». «Θα τα καταφέρω». Την επόμενη μέρα, αφού πρόχειρα πρωινήσανε και φίλησε τη γυναίκα και τον γιο του, ο Ανδρέας κατευθύνθηκε στο διαμέρισμα της γιαγιάς. Καθώς πλησίαζε στην είσοδο, είδε στην αυλή ένα αυτοκίνητο που είχε δει και χθες. Το καινούριο τσίπ της Ελένης. Άρα η αδερφή του ήταν ήδη εκεί. Ο Ανδρέας ανέβηκε στον τρίτο όροφο και χτύπησε την πόρτα. Άνοιξε η μητέρα με ρόμπα κρατώντας ένα πανί. «Α, εσύ είσαι», είπε χωρίς ιδιαίτερη χαρά. Πέρασε. Στο διαμέρισμα προφανώς γινόταν καθαρισμός. Η Ελένη με αθλητική φόρμα σήκωσε το κεφάλι. «Ώστε ήρθες τελικά. Ήδη αρχίσαμε να βάζουμε τάξη εδώ. 40 χρόνια τίποτα δεν άλλαξε. Φαντάσου». Ο Ανδρέας πέρασε σιωπηλά στο σαλόνι. Στην κομμότα, όπως πάντα, στεκόταν εκείνη η φωτογραφία, σε απλή ξύλινη κορνίζα. Η νεαρή γιαγιά και παππούς χαμογελούσαν με αγάπη. Η ημερομηνία 1955, η μέρα του γάμου τους. «Θα πάρω αυτή τη φωτογραφία», είπε, απλώνοντας το χέρι προς την κορνίζα. «Πάει ό,τι θέλεις, δεν με νοιάζει», ανασήκωσε τους ώμους η Ελένη. «Έτσι κι αλλιώς, τα περισσότερα πράγματα θα πεταχτούν. Τέτοιες αντίκες πλέον δεν τις θέλει κανείς». Ο Ανδρέας προσεκτικά πήρε την κορνίζα. Ήταν ελαφριά, οικία στα χέρια του. Πόσες φορές στην παιδική του ηλικία την έπαιρνε, την εξέταζε, ρωτούσε για τον παππού που δεν γνώρισε ποτέ.
«Νομίζω θα φύγω τώρα», είπε, κατευθυνόμενος προς την έξοδο. «Ω, περίμενε», είπε ξαφνικά η Ελένη, σαν να θυμήθηκε κάτι. «Μαμά, είδες τον νεσεσέρ μου. Νομίζω το άφησα στο περβάζι». Η μητέρα βγήκε από την κουζίνα, σκουπίζοντας τα χέρια της σε μία πετσέτα. «Όχι, εκεί υπάρχουν μόνο κάποιες παλιές εφημερίδες. Ίσως στο μπάνιο». Η Ελένη κατευθύνθηκε προς τα εκεί, αλλά ξαφνικά σταμάτησε, απευθυνόμενη στον Ανδρέα που ήταν ήδη στην πόρτα. «Ξέρεις, θυμάμαι πως ζούσες εδώ. Μην νομίζεις ότι τα ξέχασα όλα. Απλώς οι γονείς μας έκαναν μια επιλογή. Αποφάσισαν να επενδύσουν όλες τις δυνάμεις τους σε μένα, επειδή ήμουν πιο πολλά υποσχόμενοι. Και τα κατάφεραν. Και τώρα να, και η γιαγιά έκανε τη σωστή επιλογή». Ο Ανδρέας σφίχτηκε, αλλά συγκρατήθηκε. «Δεν ξέρεις τίποτα, Ελένη. Ούτε για την επιλογή, ούτε για τις προοπτικές, ούτε για το τι είναι πραγματικά σημαντικό στη ζωή. Και ποτέ δεν θα μάθεις, γιατί ζεις σε έναν κόσμο όπου όλα μετριούνται με χρήματα και στάτους». «Α, μην αρχίζεις τις ηθικολογίες σου», έκανε μία γκριμάτσα η Ελένη. «Στεν καθένα το δικό του. Σε σένα η φωτογραφία, σε μένα το διαμέρισμα. Όλα δίκαια, όλα σύμφωνα με την αξία». Ο Ανδρέας έφυγε χωρίς να απαντήσει. Στην ψυχή του ήταν βαρύ. Ακόμα κι αν η γιαγιά είχε όντως αφήσει κάτι πολύτιμο σχετικό με τη φωτογραφία, αυτό δεν καταλάγιαζε τον πόνο από τη σκέψη ότι η τελευταία της επιθυμία ήταν να δώσει το διαμέρισμα σε εκείνους που ποτέ δεν νοιάστηκαν για αυτήν. Στο σπίτι πήγε στην κουζίνα, προσεκτικά ακούμπησε την κορνίζα στο τραπέζι και κάθισε συλλογισμένος κοιτάζοντάς την. Η Νατάσα που τάιζε τον Πέτρο κοίταξε ερωτηματικά τον άντρα της. «Βρήκες τίποτα άλλο?» «Όχι», απάντησε ο Ανδρέας. «Προς το παρόν πήρα μόνο τη φωτογραφία». Έβγαλε προσεκτικά τη φωτογραφία από την κορνίζα. Στην πίσω πλευρά δεν υπήρχε τίποτα. Μόνο κιτρινισμένο χαρτί με την ημερομηνία γραμμένη με ξεθοριασμένο μελάνι. Ο Ανδρέας εξέτασε την ίδια την κορνίζα. Ένα συνηθισμένο ξύλο με αμυδρό βερνίκι. Και ξαφνικά παρατήρησε ότι στην εσωτερική πλευρά του πίσω καλύματος της κορνίζας κάτι ήταν κολλημένο. Ήταν ένας ακόμα φάκελος, επίπεδος, προσεκτικά κολλημένος στο χαρτόνι. Ο Ανδρέας τον αποκόλλησε προσεκτικά, ο φάκελος ήταν σφραγισμένος και με τον ίδιο γραφικό χαρακτήρα, όπως και στο πρώτο σημείωμα, ήταν γραμμένο για τον Ανδρέα να ανοιχτεί μόνο από αυτόν. Τα χέρια του έτρεμαν ελαφρά καθώς άνοιγε τον φάκελο. Μέσα βρισκόταν ένα διπλωμένο στα δύο φύλλο χαρτιού και ένα μικρό κλειδί. «Τι υπάρχει εκεί?» Η Νατάσα πλησίασε, κοιτάζοντας πάνω από τον ώμο του. Ο Ανδρέας ξεδίπλωσε το σημείωμα και άρχισε να διαβάζει. «Αγαπημένο μου εγγονάκι, αν διαβάζεις αυτές τις γραμμές, σημαίνει ότι δεν είμαι πια στη ζωή και έλαβες το πρώτο μου σημείωμα. Συγχώρεσέ με για αυτό το μικρό τέχνασμα με το μοίρασμα της κληρονομιάς. Πίστεψέ με, είχα λόγους. Οι γονείς σου και οι αδερφοί σου τα τελευταία χρόνια συχνά ξεκινούσαν συζητήσεις για το διαμέρισμά μου. Έβλεπα τις πραγματικές τους προθέσεις και καταλάβαινα ότι δεν θα ησύχαζαν μέχρι να πάρουν αυτό που ήθελαν. Αν άφηνα το διαμέρισμα σε σένα, σίγουρα θα προσπαθούσαν να αμφισβητήσουν τη Διαθήκη, να αποδείξουν ότι ήμουν ανίκανη ή ότι βρισκόμουν υπό την επιρροή σου. Ξέρεις σε τι είναι ικανοί οι άνθρωποι για τα χρήματα. Γι' αυτό αποφάσισα να ενεργήσω διαφορετικά. Ας πάρουν το διαμέρισμα, ας είναι ευτυχισμένοι με αυτό. Σε σένα, αγαπημένο μου εγγόνι, αφήνω την πραγματική κληρονομιά. Αυτό που μαζεύαμε με τον παππού σου σε όλη μας τη ζωή. Το κλειδί που βρήκες είναι για μια τραπεζική θηρίδα στην Εθνική Τράπεζα, στην οδό Βενιζέλου. Η θηρίδα είναι στο όνομά σου, τα έγγραφα έχουν ήδη παραδοθεί στην τράπεζα. Στη θηρίδα υπάρχουν περιουσιακά στοιχεία και έγγραφα. Ο παππούς σου ήταν πολύ προνοητικός. Αμέσως κατάλαβε προς τα πού πηγαίνουν τα πράγματα και μετέτρεψε όλες τις αποταμιεύσεις μας σε συνάλλαγμα. Και όταν ήρθε η οικονομική κρίση του 2010, εγώ, ακολουθώντας τις οδηγίες του, κατάφερα να διατηρήσω και μάλιστα να αυξήσω αυτά που είχε συγκεντρώσει για τις μελλοντικές γενιές.
Χρησιμοποίησε αυτά τα χρήματα με σύνεση. Αγόρασε ένα καλό διαμέρισμα για την οικογένειά σου, εξασφάλισε το μέλλον του μικρού Πέτρου. Λυπάμαι πολύ που δεν θα δω πως μεγαλώνει, αλλά είμαι σίγουρη ότι θα γίνει τόσο καλός άνθρωπος όσο ο πατέρας του. Συγχώρεσέ με που δεν σου τα είπα όλα όσο ζούσα. Λιγότερα ξέρεις, καλύτερα κοιμάσαι. Και δεν ήθελα να τσακωθείς οριστικά με τους συγγενείς σου, εξαιτίας των χρημάτων. Είναι το αίμα σου. Να είσαι ευτυχισμένος, αγαπημένο μου. Πάντα πίστευα σε σένα και πάντα θα σ' αγαπώ. Η γιαγιά σου, Ελένη. Ο Ανδρέας ξαναδιάβασε το γράμμα αρκετές φορές, μη πιστεύοντας τα μάτια του. Είχε έναν κόμπο στο λαιμό, δάκρυα ανέβαιναν στα μάτια του. «Λοιπόν», ρώτησε η Νατάσα μετά από παύση. «Ναι», απάντησε τελικά ο Ανδρέας όταν συνήλθε από τη συγκίνηση. «Αύριο πρωί-πρωί». Το επόμενο πρωί, αφήνοντας τον Πέτρο με τη μαμά της Νατάσας, πήγαν στην τράπεζα. Το κτίριο της Εθνικής Τράπεζας στη Βενιζέλου ήταν παλιό, της εποχής του Μεσοπολέμου. Μέσα μύριζε χαρτί και κάποιο γραφειοκρατικό χημικό άρωμα. Ο Ανδρέας έδειξε τα έγγραφα, το κλειδί και οδηγήθηκε στο θησαυροφυλάκιο. Τη Νατάσα δεν την άφησαν να μπει μαζί του και έτσι έμεινε στην αίθουσα αναμονής. Ο υπάλληλος της τράπεζας τον οδήγησε στη θηρίδα, έβαλε το δικό του κλειδί και πρότεινε στον Ανδρέα να χρησιμοποιήσει αυτό που βρισκόταν στον φάκελο. Η πόρτα άνοιξε με ελαφρύ κλικ. Μέσα βρισκόταν ένας μεγάλος φάκελος από χοντρό χαρτί. Ο Ανδρέας τον πήρε, ευχαρίστησε τον υπάλληλο και βγήκε από το θησαυροφυλάκιο. Η Νατάσα τον συνάντησε με ερωτηματικό βλέμμα. «Ας το ανοίξουμε στο σπίτι», είπε σιγά ο Ανδρέας. «Εδώ υπάρχουν πάρα πολλά περίεργα μάτια». Στο σπίτι, αφού τίμησαν τον Πέτρο, επιτέλους άνοιξαν τον φάκελο. Μέσα βρίσκονταν αρκετά βιβλιάρια καταθέσεων στον κομιστή με μεγάλα ποσά σε δολάρια και ευρώ, καθώς και έγγραφα ιδιοκτησίας μιας έκτασης γης έξω από την πόλη. «Αυτό είναι», η Νατάσα σταμάτησε, υπολογίζοντας από μέσα της, «αυτό είναι περισσότερο από την αξία του διαμερίσματος της γιαγιάς, αρκετές φορές περισσότερο». Ο Ανδρέας έγνεψε καταφατικά, εξετάζοντας τα έγγραφα. Και η περιοχή στα προάστια, όπου τώρα χτίζουν ενεργά κατοικίες, και αυτή αξίζει αρκετά. Στον φάκελο υπήρχε ακόμα ένα σημείωμα, σύντομο, μόνο λίγες γραμμές. «Ανδρέα μου αγόρασε ένα καλό διαμέρισμα, ευρύχωρο, με μεγάλη κουζίνα. Η Νατάσα αγαπά το μαγείρεμα και ξεχωριστό δωμάτιο για τον Πέτρο, φωτεινό, να βλέπει τα παράθυρα προς την Ανατολή. Και μην ξεχνάς, ο κύριος πλούτος δεν είναι στα χρήματα, αλλά στην καρδιά του ανθρώπου, η γιαγιά σου». Ο Ανδρέας τακτοποίησε προσεκτικά όλα τα έγγραφα πίσω στον φάκελο και τον έβαλε στο σιρτάρι του γραφείου. Έπειτα πλησίασε στο παράθυρο και κοίταζε για πολλή ώρα έξω, σκεπτόμενος πόσο απίστευτα είχαν εξελιχθεί τα πράγματα. «Τι σκέφτεσαι?» ρώτησε η Νατάσα, πλησιάζοντας από πίσω και αγκαλιάζοντάς τον. «Σκέφτομαι ότι η γιαγιά, ακόμα και μετά τον θάνατο, κατάφερε να τους ξεγελάσει όλους», χαμογέλασε ο Ανδρέας. «Οι γονείς και η Ελένη νομίζουν ότι πήραν την κύρια κληρονομιά, ενώ στην πραγματικότητα», δεν ολοκλήρωσε τη φράση. «Στην πραγματικότητα, η κύρια κληρονομιά είναι αυτό που έβαλε μέσα σου», ολοκλήρωσε για εκείνον η Νατάσα. «Καλοσύνη, εργατικότητα, τιμιότητα, όλα εκείνα τα χαρακτηριστικά για τα οποία σε αγάπησα. Και αυτό είναι πολύ πιο πολύτιμο από οποιαδήποτε χρήματα και διαμερίσματα». Ο Ανδρέας αγκάλιασε τη γυναίκα του, νιώθοντας την ψυχή του να ανακουφίζεται. Ναι, η γιαγιά είχε δράσει σοφά. Τα υλικά αγαθά είναι καλά. Θα επιτρέψουν στην οικογένειά τους να ζει άνετα και να μην γνωρίζει ανάγκη. Αλλά ο αληθινός πλούτος, που δεν μπορεί να μετρηθεί σε ευρώ ή τετραγωνικά μέτρα, είναι η αγάπη και η φροντίδα που η γιαγιά του χάριζε σε όλη του τη ζωή. Μερικές μέρες αργότερα χτύπησε το τηλέφωνο. Ήταν η μητέρα του. «Ανδρέα, πώς είσαι?» Η φωνή ακουγόταν ασυνήθιστα απαλή. «Σκεφτήκαμε με τον πατέρα σου, μήπως περάσετε από εμάς το Σαββατοκύριακο? Θέλουμε να γνωρίσουμε τον εγγονό μας καλύτερα».
Ο Ανδρέας σκέφτηκε λίγο και μετά απάντησε «Εντάξει μαμά, θα έρθουμε». Κλείνοντας το τηλέφωνο, σκέφτηκε ότι ίσως υπάρχει ελπίδα να αποκατασταθούν οι σχέσεις με τους γονείς. Στο κάτω-κάτω, όπως έγραφε η γιαγιά, είναι το αίμα του. Και αν και το παρελθόν δεν μπορεί να αλλάξει, το μέλλον μπορεί ακόμα να χτιστεί από την αρχή. Έναν μήνα αργότερα, αυτός και η Νατάσα ξεκίνησαν την αναζήτηση νέου διαμερίσματος. Η μεσήτρια τους έδειχνε διάφορες επιλογές, αλλά καμία δεν τέριαζε απόλυτα. Άλλοτε η διαρρύθμιση δεν άρεσε, άλλοτε η περιοχή δεν ήταν η καλύτερη, άλλοτε η κατάσταση του διαμερίσματος άφηνε πολλά να επιθυμεί κανείς. Μία μέρα πήγαν να δουν ένα τριάρι στη Λεωφόρο Κωνσταντίνου, στο κέντρο της πόλης. Ευρύχωρο, φωτεινό, με ψηλά ταβάνια και μεγάλη κουζίνα. Και το πιο εκπληκτικό, το παιδικό δωμάτιο είχε παράθυρα που έβλεπαν προς την Ανατολή, όπως ακριβώς ήθελε η γιαγιά. «Αυτό είναι που χρειαζόμαστε», είπε ο Ανδρέας, επιθεωρώντας το διαμέρισμα. «Πόσο ζητάνε?» Η μεσήτρια ανέφερε το ποσό και ο Ανδρέας έγνεψε καταφατικά. Ήταν ακριβό, αλλά τώρα είχαν τις δυνατότητες. Η αγοραπολισία ολοκληρώθηκε γρήγορα και μέσα σε 2 εβδομάδες μετακόμισαν στο νέο διαμέρισμα. Το βράδυ, όταν ο Πέτρος κοιμόταν ήδη στο καινούριο του δωμάτιο και αυτοί με την Νατάσα έπιναν τσάι στην κουζίνα, ο Ανδρέας ξαφνικά είπε «Ξέρεις, όλο σκέφτομαι, ίσως πρέπει να καλέσουμε τους γονείς και την Ελένη στο εγγένεια». Η Νατάσα τον κοίταξε έκπληκτη. «Είσαι σίγουρος, μετά από όλα όσα έγιναν?» «Η γιαγιά δεν ήθελε να τσακωθούμε οριστικά», απάντησε ο Ανδρέας. Πίστευε ότι πάντα υπάρχει ελπίδα να διορθωθούν τα πράγματα. Ίσως και σε αυτό είχε δίκιο. Η Νατάσα χαμογέλασε και έγνεψε καταφατικά. «Τότε ας τους καλέσουμε. Στο κάτω-κάτω είναι τώρα η μοναδική γιαγιά και παππούς για τον Πέτρο και η θεία». Τηλεφώνησαν και κάλεσαν όλους για το επόμενο Σαββατοκύριακο. Οι γονείς συμφώνησαν αμέσως. Αλλά η Ελένη αρχικά άρχισε να αρνείται με πρόσχημα τη δουλειά. Αλλά τελικά συμφώνησε και αυτή να έρθει. «Έχετε ήδη μετακομίσει σε νέο διαμέρισμα?» απόρρισε η μητέρα στο τηλέφωνο. «Τόσο γρήγορα? Μη μου πεις ότι πήρατε στεγαστικό». «Όχι, τα καταφέραμε χωρίς δάνεια», απάντησε αόριστα ο Ανδρέας. «Ελάτε και θα δείτε οι ίδιοι». Ήρθε το Σάββατο. Η Νατάσα από το πρωί ετοίμαζε φαγητό. Ο Ανδρέας έπαιζε με τον Πέτρο και έκανε τις τελευταίες πινελιές στην τάξη του διαμερίσματος. Ακριβώς στη 1 το μεσημέρι χτύπησε το κουδούνι. Πρώτοι ήρθαν οι γονείς. Ο πατέρας έδωσε ένα μπουκάλι ακριβό κονιάκ. Η μητέρα έτεινε ένα κουτί με τούρτα και οι δύο έδειχναν κάπως αμήχανοι. «Περάστε», τους κάλεσε ο Ανδρέας. Οι γονείς κοίταζαν γύρω τους, προφανώς έκπληκτοι με το μέγεθος και την ποιότητα της ανακαίνησης του νέου διαμερίσματος. Ο πατέρας σφύριξε θαυμαστικά βλέποντας το μεγάλο σαλόνι με τα ακριβά έπιπλα. «Καλά τα καταφέρατε», παρατήρησε. «Προφανώς οι δουλειές στο εργαστήριο πάνε πολύ καλά». Ο Ανδρέας απλώς χαμογέλασε και τους οδήγησε παραπέρα στο διαμέρισμα, δείχνοντας τα δωμάτια. Η Ελένη ήρθε τελευταία με ένα μικρό πακέτο ως δώρο. Έδειχνε σφιγμένη και καχύποπτη. «Ευχαριστώ», είπε ξηρά, προτείνοντας το δώρο. Πέρασε. Ο Ανδρέας την άφησε να μπει στο διαμέρισμα. Η Ελένη πέρασε στο σαλόνι. Έριξε μια επικριτική ματιά σε όλα και δεν μπόρεσε να κρύψει την έκπληξή της. «Από πού βρήκατε χρήματα για τέτοιο διαμέρισμα?» ρώτησε ευθέως. «Είναι κέντρο πόλης. Εδώ το τετραγωνικό κοστίζει 10.000 ευρώ». Ο Ανδρέας αντάλλαξε βλέμματα με την Νατάσα και χαμογέλασε. «Ελένη, σου έπεσε μόνο η φωτογραφία, έτσι νόμιζες. Πίσω από αυτή τη φωτογραφία κρυβόταν η πραγματική κληρονομιά». Ο Ανδρέας έβγαλε ένα αντίγραφο του σημειώματος της γιαγιάς και το έδωσε στην αδερφή του. «Διάβασέ το, αν θέλεις». Η Ελένη διέτρεξε με τα μάτια τις γραμμές και το πρόσωπό της παραμορφώθηκε από την έκπληξη. «Δεν μπορεί να είναι αλήθεια», μουρμούρισε.
Όλα αυτά τα χρόνια νομίζαμε ότι δεν είχε τίποτα εκτός από αυτό το παλιό διαμέρισμα. Η μητέρα πλησίασε και πήρε το χαρτί από την κόρη της. Αφού το διάβασε, το έδωσε σιωπηλά στον πατέρα. Εκείνος προσεκτικά μελέτησε το σημείωμα και βαριά αναστέναξε. «Η Ελένη πάντα ήταν έξυπνη γυναίκα», είπε τελικά, «και διορατική». Στο δωμάτιο έπεσε μια άβολη σιωπή. Τη διέκοψε το κλάμα του Πέτρου που ξύπνησε από τον μεσημεριανό ύπνο. Η Νατάσα απολογήθηκε και πήγε στο παιδικό δωμάτιο. Επέστρεψε με το μωρό στα χέρια. «Γνωριστείτε», είπε απευθυνόμενη στους γονείς του Ανδρέα. «Αυτός είναι ο εγγονός σας, ο Πέτρος». Η μητέρα του Ανδρέα διστακτικά άπλωσε τα χέρια. «Μπορώ να τον κρατήσω?» Η Νατάσα της έδωσε το μωρό. Το παιδί κοίταξε προσεκτικά την άγνωστη γυναίκα, αλλά δεν έκλαψε, μόνο σοβαρά έσμιξε τα φρύβια, ακριβώς όπως ο Ανδρέας στην παιδική ηλικία. «Θεέ μου, ολόιδιος εσύ», ψιθύρισε η μητέρα, κοιτάζοντας πότε τον εγγονό, πότε τον γιο. Το ίδιο σοβαρό βλέμμα. Η Ελένη στεκόταν παράμερα, παρακολουθώντας αυτή τη σκηνή. Στο πρόσωπό της διαβαζόταν μια ολόκληρη γκάμα συναισθημάτων. Έκπληξη, πικρία, ζήλια, κάτι ακόμα παρόμοιο με μεταμέλεια. «Λοιπόν, ας τρώσουμε το τραπέζι», πρότεινε ο Ανδρέας, προσπαθώντας να εκτονώσει την κατάσταση. Η Νατάσα ετοίμασε τόσα πολλά. Στο γεύμα, η συζήτηση σταδιακά βελτιώθηκε. Οι γονείς ρωτούσαν για τον Πέτρο, για τα σχέδια για το μέλλον. Έλεγαν κάποιες αστείες ιστορίες από τη ζωή τους. Η Ελένη κυρίως σιωπούσε. Μόνο περιστασιακά έκανε κάποιο σχόλιο. Ήταν προφανές ότι ακόμα χώνευε την πληροφορία για την κληρονομιά. Όταν ήρθε η ώρα του αποχαιρετισμού, η μητέρα καθυστέρησε στην είσοδο. «Ανδρέα, θέλω να ζητήσω συγγνώμη», είπε σιγά. «Για όλα, για το πώς σου φερθήκαμε, για το ότι δεν ήμασταν δίπλα σου όταν μας χρειαζόσουν». «Μαμά», ο Ανδρέας ακούμπησε το χέρι του στον ώμο της. «Ας μην ανακατεύουμε το παρελθόν. Ό,τι έγινε, έγινε. Το σημαντικό είναι τι θα γίνει στο εξής. Έχεις γίνει τόσο ενήλικας». Η μητέρα κούνησε το κεφάλι με ένα θλιμμένο χαμόγελο. «Σαν τη μητέρα μου, το ίδιο σοφός και συγχωρητικός. Είμαι περήφανη για σένα, γιέ μου. Αλήθεια, περήφανη». Όταν η πόρτα έκλεισε πίσω από τους επισκέπτες, ο Ανδρέας ένιωσε μια παράξενη ανακούφιση. Σαν ένα βαρύ φορτίο που κουβαλούσε στην ψυχή του για πολλά χρόνια να είχε επιτέλους εξαφανιστεί. «Πώς νομίζεις θα καταφέρουμε να αποκαταστήσουμε τις σχέσεις μαζί τους?» ρώτησε η Νατάσα μαζεύοντας το τραπέζι. «Δεν ξέρω», απάντησε ειλικρινά ο Ανδρέας. «Αλλά τουλάχιστον θα προσπαθήσουμε. Για τον Πέτρο και για τη γιαγιά. Αυτή θα το ήθελε».